Αγαπητοί φίλοι και φίλες, συνεχίζουμε με το δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου μου, «Τροφή για προβληματισμό με δοκιμασμένες συνταγές ευτυχίας», που είναι το κεφάλαιο «Παιδιά και παιδαγωγή». Αναφίβολα, τα γονίδια προκαθορίζουν τις δυνατότητες και αδυναμίες του καθενός. Σε ποιον όμως βαθμό θα αξιοποιηθούν οι δυνατότητες και σε ποιο βαθμό θα υπερπηδηθούν οι αδυναμίες θα εξαρτηθεί από το περιβάλλον και την αλληλεπίδρασή μας μέσα σε αυτό. Τώρα που τα πράγματα τρέχουν με ηλικιώδεις ταχύτητες, το περιβάλλον γίνεται όλο και πιο πολυσύνθετο και μαζί με το καλό δυστυχώς μετεξελίσσεται και το κακό, πιάνοντας έτσι στον ύπνο πολλούς γονείς, εκπαιδευτικούς και άλλους παιδαγωγούς. Αναφίβολα, η πρώτη παιδαγωγή είναι οι γονείς, που εκτός από τα γονίδια τους θα αρχίσουν την αλληλεπίδραση με το παιδί τους και πριν αυτό γεννηθεί. Οι πλήστοι γονείς αντιλαμβάνονται τον πρωταρχικό τους ρόλο στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών, αλλά δυστυχώς είναι λίγοι αυτοί που μπαίνουν στον κόπο να προετοιμαστούν ικανοποιητικά για αυτήν την αποστολή τους, που στο τέλος αποδεικνύεται ως η σημαντικότερη, αφού η κάθε άλλη επιτυχία μας εκμηδενίζεται αν αποτύχουμε με τα παιδιά μας. Οι πλήστοι γονείς αγωνιούν και φροντίζουν για τα υλικά αγαθά που θα χρειαστούν τα παιδιά τους. Όμως είναι λίγοι αυτοί που προετοιμάζονται ικανοποιητικά για την αγωγή των παιδιών τους. Πολλοί υποψήφιοι και νέοι γονείς θεωρούν πανεύκολο το έργο τους, αφού γνωρίζουν πολύ καλά τι τους ενοχλούσε στη συμπεριφορά των δικών τους γονιών. Αυτοί συνήθως θεωρούν περιττή την όποια επιμόρφωσή τους και στην προσπάθεια τους να αποφύγουν τα λάθη των δικών τους γονιών φτάνουν συχνά στα άλλα άκρα, κάνοντας έτσι μεγαλύτερα και χειρότερα λάθη. Συχνά βλέπουμε γονείς που βγήκαν δυνατοί μέσα από δυσκολίες και σκληρή δουλειά και φτιάχνουν δυστυχώς τεμπέλικα, ανίκανα, ανικανοποίητα και αχάριστα παιδιά που ξέρουν μόνο να παίρνουν και να ζητούν όλο και περισσότερα. Υπάρχουν όμως και οι γονείς που θέλουν να αρνούνται τις ευθύνες τους και τα φορτώνουν όλα στην κληρονομικότητα και στην τύχη. Η ποιότητα του σπόρου είναι σημαντικός παράγοντας, αλλά σίγουρα και το έδαφος, οι καιρικές συνθήκες, αλλά και οι άλλες φροντίδες του καλού γεωργού παίζουν το δικό τους σημαντικό ρόλο σε κάθε φυτεία. Δεν είναι τυχαίο που τα ίδια προβλήματα λυγίζουν συνήθως τους ανεκπαίδευτους και απροετοίμαστους, ενώ δυναμώνουν περαιτέρω τους εκπαιδευμένους και εξασκημένους. Άκουσα μια πολύτεκνη μητέρα που έκανε και ανέθρεψε τα παιδιά της με πολλή αγάπη να λέγει: «Το μωρό είναι σαν το ζυμάρι και το φτιάχνεις ό,τι θέλεις». Μια παροιμία λέει: «Το σκυλί και το γατί σου κατά που να το μάθεις». Ευτυχώς σήμερα όλο και περισσότεροι φροντίζουν ακόμα και για την εκπαίδευση των κατοικιδίων τους. Τη στιγμή που βλέπουμε πολλά ζώα να εκπαιδεύουν τα μικρά τους, αρχικά μέσα από το παιχνίδι και στη συνέχεια μέσα στη σκληρή πραγματικότητα, το έχουμε δει σε πολλές γάτες που ζουν στο ύπαιθρο, λόγω που εμείς έχουμε και ένα χωραφάκι με ένα λιόμενο μέσα, πόσο μάλλον θα πρέπει ο καλός άνθρωπος να εκπαιδεύει τα παιδιά του και μάλιστα από τη μήτρα. Από αρχαιοτά των χρόνων ήταν γνωστή η καθοριστική σημασία των παιδικών και εφηβικών μας χρόνων. Στην αρχαιότητα ο μεγάλος και πολυπράγμων Αριστοτέλης, που υπήρξε μαθητής του Πλάτωνα και δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αφού διαπίστωσε τη μεγάλη σημασία του εθισμού, της συνήθειας δηλαδή, στη διαμόρφωση του χαρακτήρα, τόνιζε την ανάγκη σωστής αγωγής από τα πρώτα χρόνια του παιδιού. Λέγεται ότι κάποιος γονιός ζήτησε από κάποιο σπουδαίο φιλόσοφο να διαπαιδαγωγήσει τον 10χρονο γιον του και φυσικά ο φιλόσοφος του αποκρίθηκε πως είναι ήδη πολύ αργά.
Θα πρέπει να αρχίζουμε την επικοινωνία μας με τα παιδιά από τη μήτρα και η εκπαίδευση και διαπαιδαγώγησή τους, αν δεν αρχίζει από τη μήτρα, θα πρέπει τουλάχιστον να αρχίζει με τη γέννησή τους ή μόλις αυτά ανοίξουν τα μάτια τους. Και ευτυχώς σήμερα όλα σχεδόν τα παιδιά γεννιούνται με ανοιχτά μάτια. Όσο πιο νωρίς αρχίζει η εκπαίδευση του παιδιού και όσο πιο νωρίς μάθει να χρησιμοποιεί ωφέλιμα το νου του, τόσο καλύτερα θα αξιοποιήσει τις δυνατότητες του και τόσο πιο ψηλά θα φτάσει. Σε σημείο που μπορεί να υπερβεί και τις αδυναμίες που καθορίζονται από τα γονίδια. Κατά τον Σωκράτη, όταν ο άνθρωπος μάθει να χρησιμοποιεί σωστά τη λογική του, τότε θα μπορεί μόνος του να ανακαλύψει το ορθό και την αλήθεια. Οι γονείς θα πρέπει να γνωρίζουν ότι τα νήπια τους είναι πολύ δεκτικά. Ακόμη και πριν αρχίσουν να θρώνουν λέξεις, καταλαβαίνουν πολλά από τα λεγόμενά μας και παίρνουν πολλά μηνύματα από τη γλώσσα του σώματός μας. Αντιλαμβάνονται τη σιγουριά και ηρεμία μας, όπως αντιλαμβάνονται και την νευρικότητα και τις φοβίες μας. Φυσιολογικά, η φροντίδα, προστασία και εκπαίδευση των παιδιών ανήκει πρωτίστως στους γονείς και από αυτούς εξαρτάται αν θα χάσουν τον πρωταρχικό τους αυτό ρόλο ή όχι. Όταν τα παιδιά ρωτούν, θα μάθουν είτε από τους γονείς είτε από τον άγνωστο Χ. Οι γονείς έχουν την ευκαιρία να βάλουν τα θεμέλια αλλά και το σκελετό του οικοδομήματος. Από τους γονείς εξαρτάται πόσα περιθώρια θα αφήνουν στους άλλους για να επηρεάζουν αρνητικά τα παιδιά τους και κατά πόσον θα εξουδετερώνουν έγκαιρα τις όποιες αρνητικές επιδράσεις του περίγυρου τους αλλά και της ευρύτερης κοινωνίας. Εάν οι γονείς δεν βιάζονται, τα παιδιά δεν θα τους περιμένουν. Και καθοριστικές θα αποδειχθούν οι επιδράσεις από τα μέσα ενημέρωσης, τις άμεσες και περισσότερον από τις έμμεσες ύπουλες διαφημίσεις, τους φίλους, τις παρέες, τους πολιτικούς και τα εντάλματα. Ο χρόνος τρέχει και οι γονείς θα πρέπει να προλάβουν να χτίσουν αρκετά στα πρώτα χρόνια των παιδιών τους, τότε που αυτά κρέμονται από το στόμα τους και μιμούνται κάθε τους πράξη. Είναι πολύ σημαντικό να μην χάνουμε χρόνο. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι και στην καλύτερη περίπτωση οι ευκαιρίες για επικοινωνία και επιρροή στα παιδιά μας θα μειώνονται με το πέρασμα του χρόνου. Πρέπει οπωσδήποτε να προλάβουμε την εφηβεία και να χτίσουμε αρκετά πριν πάρουν τον πρώτο ρόλο οι φίλοι. Όσο καλύτερα δουλέψουμε με τα παιδιά μας, τόσο ισχυρότερα θα γίνουν και τότε τόσο καλύτερα θα αυτοπροστατεύονται και αργότερα θα διαλέγουν καλύτερους φίλους και καλύτερο σύντροφο. Το έργο της διαπαιδαγώγησης των παιδιών, που πρέπει να γίνεται μέσα από διάφορα διδακτικά παιχνίδια, αλλά και μέσα από τη σκληρή πραγματικότητα της ζωής, γίνεται εύκολο και πηγή ευτυχίας για τους γονείς που αρχίζουν νωρίς, με αγάπη, γνώσεις και υπομονή. Διαφορετικά, τα εύκολα γίνονται δύσκολα και τα δύσκολα γίνονται δυσκολότερα. Παλαιότερα επικρατούσε η αντίληψη ότι ο πατέρας έπρεπε να κρατά αποστάσεις από τα παιδιά του για να μπορεί να επιβάλλεται. Ευτυχώς η λαθασμένη αυτή άποψη που έδινε στον άντρα τον άχαρο ρόλο του λιγομίλητου, απόμακρου, αυστηρού ή και βάναυσου έχει αλλάξει. Σημειώστε ότι το κεφάλαιο αυτό γράφτηκε το 1999. Τώρα οι περισσότεροι πατεράδες ξεχυλίζουν από τρυφερότητα, στοργή, ανεκτικότητα, υπομονή, κατανόηση και ομιλητικότητα. Αρκετοί πατεράδες αναπτύσσουν σήμερα θαυμάσιες σχέσεις με τα παιδιά τους, δείχνοντας ότι ο γονικός και παιδαγωγικός τους ρόλος δεν είναι μόνο ισότιμος με τον αντίστοιχο ρόλο της μητέρας, αλλά σε κάποια θέματα ίσως είναι και σημαντικότερος. Κατά κανόνα, ο πατέρας εμπνέει στις κόρες του τον άντρα που θα αναζητήσουν και γίνεται το πρώτο και κύριο πρότυπο των γιών του. Ο πατέρας με τα λόγια και περισσότερο με τις πράξεις του διδάσκει συνήθως και τις περισσότερες αρχές σε όλα τα παιδιά του. Η απουσία του ενός γονιού
είναι για το παιδί από τα χειρότερα πράγματα. Η μεγαλύτερη επιθυμία όλων και ειδικά των παιδιών είναι να συνυπάρχουν οι δύο σωστοί γονείς παιδαγωγοί, να συμπορεύονται και να αλληλοσυμπληρώνονται σε όλους τους τομείς, γιατί εκτός των άλλων αυτοί θα δώσουν με το παράδειγμά τους και το οικογενειακό πρότυπο. Αν για να φτιάξεις έναν καλό φαγητό δεν αρκεί η καλή συνταγή και τα καλά υλικά, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε και η καλή διάθεση, πόσο μάλλον όταν πρόκειται να φτιάξουμε έναν νέον άνθρωπο. Η επιθυμητή εγκυμοσύνη, που είναι πηγή χαράς και ευτυχίας για το ζευγάρι, η ηρεμία, η καλή διατροφή και ο καλός ύπνος της εγκύου, καθώς και η αγάπη των γονιών για το παιδί, είναι πολύ σημαντικά και θα το βοηθήσουν πάρα πολύ. Φαίνεται δε ότι πολλά από αυτά που φορτώνουμε στην τύχη και στην κληρονομικότητα οφείλονται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτά που εισπράττει το παιδί κατά τη διαβίωση του μέσα στη μήτρα. Καλόν είναι οι γονείς να συζητούν και να καθορίζουν από πριν τις βασικές αρχές διαπαιδαγώγησης των παιδιών τους. Να συμφωνούν ότι θα του παρέχουν υγιεινές τροφές και θα τα προστατεύουν, χωρίς όμως να τρομοκρατούνται από τους κινδύνους και χωρίς να γίνονται υπερπροστατευτικοί και να καταδικάζουν έτσι τα παιδιά τους στην απραξία, που είναι η χειρότερη τιμωρία, με όλα τα αρνητικά συνεπακόλουθα. Κάθε κοινωνία για να λειτουργήσει αποδοτικά χρειάζεται ιεραρχία και ξεκάθαρους κανόνες με όρια. Το κάθε μέλος θα πρέπει να γνωρίζει τη θέση του, καθώς και τα δικαιώματα αλλά και τις υποχρεώσεις που πηγάζουν από την κάθε θέση. Φυσικά, οι δυνατοί γονείς θα είναι στην κορυφή της ιεραρχίας και δεν θα επιτρέπουν σε κανένα, περιλαμβανομένων των παππούδων, των γιαγιάδων και των άλλων συγγενών, να επεμβαίνουν στα οικογενειακά τους. Πολύ περισσότερον δεν θα τους επιτρέπουν να τους μειώνουν στα μάτια των παιδιών τους ή να τους υποσκάπτουν. Ακόμη και οι αδύνατοι, άπειροι και ανεκπαίδευτοι γονείς που αντιμετωπίζουν δυσκολίες και αναζητούν βοήθεια από το οικογενειακό ή και ευρύτερον περιβάλλον τους, καλό θα ήταν να παίρνουν την όποια γνώμη ιδιαιτέρως. Οι γονείς δεν πρέπει να είναι μόνο για φροντίδα, συμβουλές, επιτήρηση, παρατηρήσεις, αμοιβές και τιμωρίες όπως πράττουν σήμερα οι περισσότεροι. Όλοι ακούμε καλύτερα τους φίλους παρά τους καταπιεστές μας. Συνεπώς, παραμένοντας σταθεροί στο σωστό, με χαμηλούς τόνους, με τη γλυκύτητα της φωνής, το χάδι και το φιλί μας, θα βοηθούμε τα λόγια μας να εισακούονται ευκολότερα και καλύτερα. Ας μην ξεχνάμε επίσης ότι το χρώμα, ο τόνος της φωνής μας και οι χειρονομίες μας μαρτυρούν αυτά που πραγματικά νιώθουμε και γι' αυτόν έχουν περισσότερη σημασία από τα λόγια μας. Για να χτίζουμε σωστά και να μην συγχύζουμε τα παιδιά, θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς και ξεκάθαροι. Οι πράξεις μας, η γλώσσα μας, αλλά και όλο μας το σώμα θα πρέπει να βρίσκονται σε συμφωνία. Όταν μιλάμε, δεν επιτρέπεται να λέμε άλλα με τη γλώσσα και να αφήνουμε να εννοούνται άλλα με τον τόνο της φωνής μας. Τα ζώα και τα μικρά παιδιά για να εκφραστούν από ανάγκη χρησιμοποιούν περισσότερο το σώμα τους και ως εκ τούτου αντιλαμβάνονται ευκολότερα τη γλώσσα του σώματος και σε αυτή δίνουν περισσότερη σημασία. Στα πρώτα χρόνια του παιδιού, αλλά και στις δύσκολες περιπτώσεις όπου τα μηνύματά μας δεν περνούν, μπορούμε να θυμηθούμε τον έσωπον και τον Χριστό. Ο Χριστός για πολλούς λόγους δίδασκε με παραβολές. Ομοίως για τους ίδιους λόγους, κάποιους αιώνες πριν τον Χριστόν, ο πασίγνωστος έσωπος χρησιμοποιούσε ουσιαστικά την ίδια μέθοδο, καταφέρνοντας έτσι να περνά τις αλήθειες του μέσα από σύντομες και πικάντικες ιστορίες, τους διαχρονικούς μύθους του Αισόπου. Τα πρώτα πρότυπα των παιδιών, όπως είπαμε, είναι οι γονείς που τα μεγαλώνουν και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μία πράξη μας τα διδάσκει περισσότερον από 1000 λέξεις μας. Θα διδάξουμε λοιπόν πρώτα με το παράδειγμά μας και μετά με τα λόγια μας.
Εάν εμείς σεβόμαστε τους γονείς μας και όλους τους άλλους, τότε και τα παιδιά μας θα μάθουν να σέβονται εμάς και όλον τον κόσμο. Εάν τους μιλάμε γλυκά, με ειλικρίνεια και συνέπεια, θα μας αντιγράψουν. Εάν όμως μας ακούν να αντιφάσκουμε, να φωνάζουμε και να βρίζουμε, επιδιώκοντας να επιβληθούμε με τις φωνές και τις απειλές, τότε και πάλι θα μας μιμηθούν. Δεν είναι αρκετό να ζητάμε από τα παιδιά μας να μην κάνουν τα λάθη μας, ενώ εμείς θα μένουμε αδιόρθωτοι. Δεν είναι αρκετό να τους ζητάμε να μην καπνίζουν όταν εμείς καπνίζουμε, γιατί εκτός από την εύφυτη τάση του παιδιού να μιμηθεί τα πρότυπά του και γενικά τους μεγάλους, το παιδί που γεννιέται και μεγαλώνει μέσα στο καπνιστό σπίτι είναι πολύ φυσικό να εθιστεί στον καπνό και να αρέσκεται να ευρίσκεται πολύ κοντά στους καπνιστές όταν αυτοί καπνίζουν, για να εισπνέει έτσι από κοντά και καλύτερα τις εκπνοές τους. Με λίγη παρατηρητικότητα θα δούμε αρκετά εθισμένα παιδιά που δύσκολα απομακρύνονται από τις εκπνοές των καπνιστών. Και όταν μετά θα έρθει η στιγμή που το εθισμένο παιδί θα βάλει στο στόμα του το τσιγάρο, δεν θα νιώσει ούτε την πίσσα ούτε την άλλη βρώμα του καπνού. Εκείνο που θα νιώσει είναι τη γνωστή και ελκυστική γι' αυτό μυρωδιά. Αυξάνονται λοιπόν οι πιθανότητες του εθισμένου παιδιού να γίνει καπνιστής. Αυτόν αποδεικνύουν και οι στατιστικές. Φυσικά, αν θα γίνει κάποιος καπνιστής ή όχι, θα εξαρτηθεί και από άλλους παράγοντες. Ο άνθρωπος και ειδικά ο νέος μπορεί να επηρεαστεί από οτιδήποτε και να αλλάξει ανα πάσα στιγμή λίγον ή πολύ. Οι κοινωνικές αντιλήψεις, τα μέσα ενημέρωσης, κάποια ταινία, τα πρότυπα, το ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον, κάποιος συγγενής ή κάποιος δάσκαλος, οι φίλοι ή και κάποιος ξένος μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά. Τόσο θετικά όσο και αρνητικά φυσικά. Οι καπνιστές γονείς όμως, παρά τις προτροπές τους, άθελά τους πρόχνουν τα παιδιά τους περισσότερο στο κάπνισμα, τόσο με τον καπνό τους, όσο και με το παράδειγμά τους. Οι γονείς που δεν ξεχνούν τα δικά τους παιδικά χρόνια, που μπαίνουν στη θέση των παιδιών και είναι ταυτόχρονα καλοί ακροατές, μπορούν εκτός από γονείς να είναι ταυτόχρονα και φίλοι με τα παιδιά τους. Εάν οι γονείς ανοίγονται προς τα παιδιά τους, μιλώντας τους και για τα δικά τους παιδικά συναισθήματα, κατορθώματα, λάθη και παθήματα, τότε θα μπορούν ευκολότερα να μιλούν μαζί τους για ό,τι τα απασχολεί. Φυσικά, όπως όλοι μας κρατάμε για τον εαυτό μας κάποια πράγματα και κυρίως κάποιες λεπτομέρειες που θεωρούμε πολύ προσωπικές, ίσως και τα παιδιά μας, ειδικά από την εφηβεία και μετά, είναι επόμενο να κρατούν για τον εαυτό τους κάποια πράγματα και ειδικά ότι θεωρούν πολύ προσωπικό. Αυτό δεν πρέπει να μας ενοχλεί, γιατί δεν μειώνει τα αμοιβαία αισθήματα αγάπης ούτε τη φιλική μας σχέση. Όσο πιο καλή σχέση δημιουργήσουν οι γονείς αναμεταξύ τους και με τα παιδιά τους και όσο περισσότερα θέματα συζητήσουν με τα παιδιά σταδιακά, ελεύθερα και ισότιμα, τόσο δυνατότερα και λιγότερον ευάλωτα παιδιά θα έχουν. Αντίθετα αποτελέσματα θα έχουν οι γονείς που δίνουν το κακό παράδειγμα, που διαπληκτίζονται μειώνοντας ο ένας τον άλλο μπροστά στα παιδιά. Όταν χαλάσει η σχέση του ανδρογύνου και κυριαρχήσουν στο σπίτι οι καυγάδες, τότε κατά κανόνα θα παραμεληθούν και θα επηρεαστούν αρνητικά τα παιδιά. Τότε συνήθως πέφτει η απόδοση των παιδιών στα μαθήματα και συχνά μπλέκουν ακόμη και συνειδητά σε αρνητικές καταστάσεις, ελπίζοντας σε ταρακούνημα των γονιών που θα τους φέρει όλους πιο κοντά. Θέλουν έτσι να κερδίσουν το ενδιαφέρον των γονιών, να πάυσουν τους καυγάδες και μαζί να ασχοληθούν με τα προβλήματα του παιδιού. Καταστροφικό φυσικά είναι και όταν οι γονείς στους αναμεταξύ τους καυγάδες προσπαθούν με δωροδοκίες να πάρουν τα παιδιά στο δικό τους στρατόπεδο. Αφού όλοι είμαστε ξεχωριστοί και διαφορετικοί, είναι επόμενο να προκύπτουν και διαφωνίες ακόμα και μέσα στις πιο σωστές οικογένειες, όπου βασιλεύει η δημοκρατία, η ισοτιμία, ο αλληλοσεβασμός και η αλληλεγγύη. Οι διαφωνίες αυτές, όπως και όλα σχεδόν τα πράγματα, βγαίνουν σε καλόν ή κακόν ανάλογα με τον τρόπο που αντιμετωπίζονται. Στις σωστές οικογένειες, οι έξυπνοι γονείς χαίρονται όταν βλέπουν τα αγαπημένα τους πρόσωπα να έχουν γούστα, θέσεις και απόψεις και συνεπώς χαίρονται τις διαφοροποιήσεις και τις διαφωνίες.
απολαμβάνοντας τις δημοκρατικές και ισότιμες συζητήσεις μαζί τους. Ακόμα και αν δεν καταλήξουν σε συμφωνία, οι ισότιμες συζητήσεις γεννούν μόνο καλό, γιατί εμπεδώνουν τον καλύτερο τρόπο επικοινωνίας και επίλυσης διαφορών, ενώ ταυτόχρονα δείχνουν σε όλους και άλλες όψεις του κάθε θέματος. Όλοι θα δουν το θέμα και από τη θέση και τις απόψεις του άλλου. Όπως είναι αυτονόητο, οι ριζικές διαφωνίες αναμεταξύ των γονιών πάνω σε σοβαρά θέματα συχίζουν και βλάπτουν τα παιδιά. Στην περίπτωση που οι διαφωνίες οφείλονται στην επιμονή κάποιου ή κάποιων καταπιεστών να επιβάλλονται, είναι επόμενον αυτές να καταλήγουν σε έντονους και καταστροφικούς καυγάδες. Είναι ωφέλιμο οι δύο γονείς να συζητήσουν από νωρίς τις γενικές αρχές διαπαιδαγώγησης, αφήνοντας περιθώρια για την διαφορετικότητα και έχοντας κατά νου το ουδής αλάθαστος, αλλά και το γεγονός ότι όλα αλλάζουν. Στη συνέχεια, σε κάθε διαφαινόμενη διαφωνία θα μπορούν και πάλι να συζητούν πρώτα αναμεταξύ τους και μετά να συζητούν το πρόβλημα ή τη σοβαρή διαφωνία με τα υπόλοιπα εμπλεκόμενα μέρη. Φυσικά, σε κάθε διαφωνία και συζήτηση είναι σημαντικό να μην ξεχνάμε και να θυμίζουμε ότι εκεί που υπάρχουν δικαιώματα υπάρχουν και υποχρεώσεις. Οι περισσότερες διαφωνίες μεταξύ γονιών και παιδιών έχουν τη ρίζα τους στα μεγάλα συμφέροντα, που με την άμεση και έμμεση διαφήμιση καταφέρνουν να διαπερνούν σχεδόν ολόκληρη την εκάστοτε νεολαία, επιβάλλοντας συνήθειες και τρόπο ζωής που αυξάνει τα κέρδη τους. Οι γονείς μέσα από την αναμεταξύ τους ελαφρά διαφοροποίηση, αλλά και ίσως μέσα στα πλαίσια της προσυμφωνημένης πολιτικής τους, μπορούν στις συζητήσεις τους με τα παιδιά τους να είναι κάπως διαφοροποιημένοι στις λεπτομέρειες, αλλά πάντοτε με τάσεις συμβιβασμού στον κοινών στόχο. Ο γονιός που ανησυχεί περισσότερο σε κάποια θέματα μπορεί, εκφράζοντας πάντα την αγάπη και το ενδιαφέρον του, να είναι πιο ακραίος ή απαιτητικότερος ή πιεστικότερος, ενώ ο άλλος, δείχνοντας κατανόηση και στις δύο πλευρές, θα προσπαθεί να συμβιβάσει τα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό να ακριβολογούμε, για να αποφεύγονται πολλές παρανοήσεις. Με λάθος λέξη μπορεί οι όποιες δικαιολογημένες ανησυχίες των γονιών να ριζώσουν στα παιδιά ως τρομερά επιζήμιες φοβίες. Απαιτείται μεγάλη μαεστρία, ώστε οι όποιες ανησυχίες των γονιών να μην εκφράζονται ως έλλειψη εμπιστοσύνης προς το παιδί. Τα παιδιά που εισπράττουν την εκτίμηση, την κατανόηση και την εμπιστοσύνη των γονιών τους αντιλαμβάνονται καλύτερα τις ανησυχίες των και συμβιβάζονται ευκολότερα. Αυτό γίνεται ήδη σε πολλές οικογένειες χωρίς την προσυνεννόηση των γονιών. Στο 1999, όπως οι γονείς αγωνιούν για τα παιδιά τους, ομοίως και τα παιδιά αγωνιούν για τους γονείς τους και ανησυχούν πολύ μήπως χωρίσουν και οι δικοί τους γονείς. Όσο και τα παιδιά των ενδιαστάσει και διαζευμένων γονιών, αυτά κατά το πλείστον ζουν για πολλά χρόνια με το διακαή πόθον να δουν ξανά τους γονείς τους μαζί αγαπημένους. Σίγουρα δεν υπάρχει καλύτερο δώρο για τα παιδιά από το να βλέπουν τους γονείς τους αγαπημένους, ερωτευμένους και τρυφερούς. Αυτόν τους προσφέρει ασφάλεια, γαλήνη, ηρεμία και πάνω απ' όλα τα διδάσκει των μελλοντικών τους ρόλων. Τα αγοράκια εκφράζουν ευκολότερα αυτά τα ευάρεστα συναισθήματά τους και συχνά θα τα δούμε να αγκαλιάζουν ταυτόχρονα και τους δύο γονείς τους, προσπαθώντας να τους φέρουν ακόμη πιο κοντά. Όσο για τα κοριτσάκια που πάντα θέλουν να είναι το επίκεντρο της προσοχής όλων, δεν πρέπει να μας εκπλήττουν που κάποιες φορές συμπεριφέρονται ακόμη και σαν αντίζηλες προς τη μητέρα τους και τρυπώνοντας τη μέση των γονιών προσπαθούν να εμποδίσουν τις τρυφερότητες τους. Γιατί μόλις τα ρωτήσουμε αν θέλουν χωρισμένους τους γονείς τους, θα μας απαντήσουν αμέσως με ένα ξεκάθαρο και κοφτό όχι. Φυσικά τα αισθήματα και οι αντιδράσεις ζήλιας θα αυλύνονται στο κοριτσάκι εάν αυτό νιώθει επαρκώς το ενδιαφέρον και την αγάπη όλων μέσα στο σπίτι. Αντίθετα, αν το κοριτσάκι αντιμετωπίζει ήδη έντονα προβλήματα αντιζηλίας με τα άλλα του αδερφάκια, ενδεχομένως να μην επιθυμεί τις τρυφερότητες αναμεταξύ των γονιών του, φοβούμενο και των ερχομών και άλλου αντίζηλου.
Κοριτσάκι 8 ετών, που ήδη αντιμετώπιζε προβλήματα αντιζηλίας, ρώτησε τη μητέρα της αν κάνει σεξ με τον πατέρα της. Και όταν η μητέρα της είπε όχι, το κοριτσάκι εξέφρασε την ανακούφισή του με έναν «είπα κι εγώ». Και για να το επιβεβαιώσει πήγαινε αμέσως μετά στον πατέρα της και του έκανε ακριβώς την ίδια ερώτηση. Εκτός από τις φυσικές ανάγκες της επιβίωσης, τα παιδιά έχουν ανάγκη από αγάπη, ασφάλεια, σταθερότητα, αναγνώριση, κοινωνικότητα και δημιουργία. Συνεπώς, δίνοντας στα παιδιά στοργή, ισοτιμία, αποδοχή, αναγνώριση, καθήκοντα και ευθύνες και εθάρρυνση για πρωτοβουλίες, αυτά θα αναπτύσσονται ενισχύοντας την αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθησή τους. Θα ενδυναμώνονται και θα οριμάζουν λαμβάνοντας πολύ σοβαρά υπόψη τη γνώμη, τις παρενέσεις και τις προτροπές των φιλογονιών τους και δεν θα έχουν λόγους για βίες και καταστροφικές αντιδράσεις. Η αγάπη προς όλες τις κατευθύνσεις αποκτά το πλήρες νόημα της όταν εκφράζεται και πρέπει να εκφράζεται όσον το δυνατόν περισσότερο. Όχι μόνο γιατί τότε τη ζούμε περισσότερο, αλλά γιατί η συνεχής επιβεβαίωσή της ενισχύει την ίδια την αγάπη, ενισχύει επίσης τα σωστά πρότυπα και ελκύει μιμητές. Με αυτόν όμως δεν επικροτώ όσους φιλούν τα παιδιά στα χείλη. Υπάρχουν τόσοι άλλοι τρόποι να εκφράσουμε την αγάπη μας στα παιδιά. Τα φιλιά στα χείλη καλό θα ήταν να μένουν για τους ερωτευμένους. Κάθε κοινωνία ζώων ή ανθρώπων έχει την ιεραρχία της. Επομένως και κάθε οικογένεια θα πρέπει να έχει τη δική της και όπου αυτή χαθεί, εκεί εμφανίζεται η διάλυση. Η ιεραρχία και η ρόλη θα είναι πάντα χρήσιμη, παρόλο που κάθε τόσο θα χρειάζονται εξυγχρονισμό στα δικαιώματα και υποχρεώσεις του κάθε ρόλου. Η αγάπη, η φιλία, η εκτίμηση, ο σεβασμός και η θέση μας στην οικογενειακή ιεραρχία δεν χαρίζονται, αλλά κερδίζονται. Μέσα στην οικογένεια δεν μπορούμε να ξεκελάσουμε κανέναν επιμακρού. Στη δημοκρατική οικογένεια κάθε θέση στη σωστή ιεραρχία κερδίζεται μόνο με την αξία μας, την προσφορά, την υπευθυνότητα, τη σύνεση των πράξεών μας, τη γλυκύτητα και τη μεστότητα του λόγου μας, καθώς και από την ικανότητά μας να εφευρίσκουμε και να προτείνουμε τρόπους δίκαιης εξόδου από τις τυχόν διαφωνίες και αντιδικίες. Επιπλέον, ας μην ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι αναγνωρίζουν και εκτιμούν ευκολότερα τους ξένους, τους οποίους γνωρίζουν λιγότερο, παρά τους γνωστούς, τους οποίους γνωρίζουν σε περισσότερο πλάτος και βάθος. Γνωρίζουμε συνήθως το ξένο μόνο από την πλευρά που κατέχει καλύτερα, γιατί συνήθως με αυτήν βγαίνει προς τα έξω και με αυτήν ως επιτοπλίστων μας παρουσιάζεται. Αντίθετα, γνωρίζουμε τον δικό μας άνθρωπο από όλες σχεδόν τις πλευρές του και είναι επόμενο να κολλούμε περισσότερο στην αδύνατη ή στην άσχημη πλευρά του. Αυτό συνέβη ακόμα και με τον Χριστόν. Κάθε εκπαιδευτικός μπορεί να κερδίσει ευκολότερα την αναγνώριση των μαθητών του παρά του συντρόφου του και των παιδιών του. Παλαιότερα, η ιεραρχία, οι ρόλοι και οι πλήστες δουλειές στην οικογένεια ήταν δοσμένοι και συνήθως αυστηρά καθορισμένοι. Ο νοικοκύρης του σπιτιού ονομαζόταν και αφέντης. Σήμερα, παρόλο που η απολυταρχία εξασθενεί και η δημοκρατία εδραιώνεται συνεχώς και σε περισσότερες οικογένειες, εντούτοις εξακολουθούν να υπάρχουν πολλοί αφέντες, εντός εισαγωγικών, που απαιτούν την τυφλή υπακοή των υποτακτικών τους. Νιώθουν δε μεγάλη απογοήτευση όταν οι άνθρωποι τους δεν ανταποκρίνονται στις επιταγές τους όπως ο σκύλος τους. Ακούμε συχνά κάποιους να λένε ότι ο σκύλος αξίζει περισσότερο της αγάπης τους από ότι η σύζυγος ή τα παιδιά τους. Δεν αντιλαμβάνονται δυστυχώς ότι το λάθος ξεκινά από τους ίδιους, που δεν αναγνωρίζουν ότι οι άνθρωποι τους δεν είναι σκύλοι, αλλά άνθρωποι όπως και οι ίδιοι. Μπορεί να σκύβουμε από αδυναμία και φόβο και να προσκυνάμε τον οποιοδήποτε δικτάτορα, αλλά δεν τον αγαπάμε, ούτε τον εκτιμούμε. Αντίθετα, περιμένουμε την ώρα για να τον ξεφορτωθούμε. Κάποιος μου είπε, του φυλάμε το χέρι επειδή δεν μπορούμε να του το δαγκώσουμε. Κατά συνέπεια, οι σωστές σχέσεις που θα κρατήσουν δεν βασίζονται στην καταπίεση και στο φόβο,
αλλά στη δημοκρατία, στην αγάπη, στην ανεκτικότητα, στην κατανόηση, στην αλληλοπροσφορά, στην αλληλοστήριξη και στο φιλότιμο. Αν παρά τις καλοπροαίρετες προσπάθειές μας εισπράττουμε πίκρα και απογοήτευση από τα παιδιά μας, επιβάλλεται να αναζητήσουμε έγκαιρα τα λάθη μας και στην ανάγκη θα πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια και από τους ειδικούς. Θα εντοπίσουμε ευκολότερα τα λάθη μας όταν παραδεχθούμε ότι δεν είμαστε παντογνώστες. Θα βελτιωθούμε και θα βοηθηθούμε αν αρχίσουμε να εμπλουτίζουμε τις γνώσεις μας, να διευρύνουμε το πνεύμα μας ζώντας συνειδητή ζωή και ρωτώντας τον εαυτό μας σε κάθε περίπτωση γιατί κάνουμε ό,τι κάνουμε, πόσον ωφελεί και πόσον βλάπτει η κάθε μας κίνηση, είναι το όφελος μεγαλύτερο από το κόστος. Δίνουμε με την πράξη μας καλόν ή κακόν παράδειγμα. Όταν εντοπίσουμε τα λάθη μας, θα είναι τότε εύκολο να τα διορθώσουμε. Υποψιάζομαι ότι σας κούρασα. Το κεφάλαιο συνεχίζεται. Θα μπορούσαμε εδώ να διακόψουμε και θα συνεχίσουμε το κεφάλαιο σε επόμενο βίντεο για το πώς θα αξιοποιήσουμε καλύτερα τις εκάστοτε δυνατότητες του παιδιού μας.